Πες κάτι. Οτιδήποτε. Τι να πω? Μιλάς. Τι σημαίνει αυτό? Όχι, απλώς δεν είπες τίποτα για το φαγητό και νόμιζα πως σου είχαν κοπεί οι φωνητικές χορδές. Α, με συγχωρείς. Το φαγητό ήταν εξαίσιο. Γεια στα χέρια σου. Μάπα ήταν. Όχι. Έλα ρε παιδί μου, αφού το φάγα όλο, δεν είδες? Έβαλες όλους τη μαέστρια. Επίσης και όλο μου το αλάτι. Λύσα ήταν. Άμα, υπερβολές. Απλά ήταν λίγο πιο πικάντικο. Δεν μπορεί να μ' αγαπάς τόσο πολύ. Κι όμως. Εντάξει, οκ. Την κέρδισες επάξια τη θέση σου στο κρεβάτι μου απόψε. Πολύ χαίρομαι. Μόνο να πάρουμε και λίγο νερό στο κομμωδίνο. Λύσαξα ο άνθρωπος. Είπα και εγώ. Θα την γλιτώσω έτσι, χωρίς μια σπόντα, ένα κάτι. Γιατί μωρέ, θέλεις να την γλιτώσεις? Αφού σ' αρέσει που σε πειράζω. Ναι, αλλά με μέτρο. Όχι με το μέτρο. Εντάξει. Την επόμενη φορά θα βγάλω τη μεζούρα. Λουκά, ο Νικόλας και η Δάφνη χωρίζουν. Το ξέρω. Τι θα κάνουμε? Αυτό που κάνουμε πολύ καλά. Τι? Αυτό. Τι κάνεις, παιδί μου? Σου λέω χωρίζουν. Το καταλαβαίνεις? Και εμείς τα ξαναβρίσκουμε. Καινούργια αρχή. Εσύ κι εγώ. Μου είχες λείψει πάρα πολύ. Θα το διαπιστώσω αμέσως αυτό. Λουκά, τι κάνεις? Σε παρακαλώ, πρόσεχε τα σκαλιά. Και το κάσωμα. Και το λουλούδι που έχεις τσακίσει εκεί κάτω. Έτοιμη κι εγώ. Αυτό βλέπω. Και γιατί ξυνίζεις? Τόσο καιρό μου έκανες σκηνή υπό αργό. Γιατί τόσο καιρό πηγαίναμε στο ίδιο γραφείο, να σου θυμίσω, και σε περίμενα για να φύγουμε. Τώρα που δεν πάμε στο ίδιο γραφείο, είσαι έτοιμη. Δηλαδή, τη σκοτώνεις, κύριε Πρόεδρε, ή δεν τη σκοτώνεις? Τη σκοτώνεις καθημερινά με το χιούμορ σου. Έλα, πάμε. Μισό λεπτό. Πριν φύγουμε, θέλω να σου πω. Α, είδες, πάλι θα με καθυστερήσεις. Σήμερα θα πάω για μια εξέταση στο γυναικολόγο. Τι εξέταση? Μια τελευταία απεικόνηση. Πριν την επέμβαση. Τι, φτάσαμε στην επέμβαση? Μια απλή επέμβαση είναι. Μην αγχώνεσαι. Τι μου λες τώρα, κορίτσι μου? Πώς να μην αγχώνομαι? Θα μπεις κάτω από το μαχαίρι και εγώ θα... Επίσης, μη με αγχώνεις. Ναι, συγγνώμη, έχεις δίκιο, αλλά με πιάσες απροετοίμαστο. Τι επέμβαση είναι αυτή? Έχεις πάρει δεύτερη γνώμη? Ποιος θα την κάνει? Έχω καλύψει τα πρακτικά. Και τα λεφτά? Και αυτό το κάλυψα. Απλώς θέλω να σου ξεκαθαρίσω κάτι. Την επέμβαση θα την κάνω για μένα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν το κάνω για να σε δεσμεύσω. Είχαμε πει ότι θέλαμε ένα παιδί και έτσι ανακάλυψα το πρόβλημα. Και πρέπει να το λύσω. Ανεξάρτητα από τη δική μας πορεία. Η δική μας πορεία ήταν πάντα κοινή. Σαν φίλοι και τώρα σαν σύντροφοι, έτσι. Περνάς μια δύσκολη στιγμή και θα σταθώ δίπλα σου, όπως έκανα πάντα. Τόσο απλά. Το ξέρω και σε ευχαριστώ. Αλλά στο συγκεκριμένο δεν μπορείς να δώσεις λύση. Μπορώ όμως να είμαι δίπλα σου, να είμαι εκεί. Να σου κρατάω το χέρι πριν μπεις, να είμαι ο πρώτος που θα δεις μόλις ξυπνήσεις. Άστο. Μην χαλάς το πρόγραμμά σου. Το έχω κανονίσει ήδη με την Εύα. Και ανακεφαλαιώνω. Στο νοσοκομείο θα σε συνοδεύσω εγώ. Θέλεις να είναι μαζί και η Εύα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μια χαρά. Αλλά εγώ θα είμαι εκεί. Εντάξει, κοριτσάκι. Λοιπόν, θα τα πούμε το βράδυ, να μου πεις τι έγινε και με την εξέταση. Okay? Να το πάμε τώρα, γιατί όσο να πεις, έχουμε και ένα γραφείο.